Αυτοπροσώπος, ο λόγος μου σφραγίδα στο μυαλό σου. Η ικανότητα μου, η λέξη στο κεφάλι σου, ο στόχος. Όντως επιβιώνω στη ζωή στη σκακέρα. Αλλά εδώ το πιο νυφτήτεψε στο βασιλιά μια σφαίρα. Να ξέρεις όπου λάμδα κρύβεται και μια λέρα. Ζω ανασένοντας καπνό και όχι μόνο αέρα. Οξυγόνο, ακόμα θα με βρει στον ίδιο δρόμο. Δυο παγκάκι, διες παρέες, καπνό να καταναλώνω. Γιο σαν χόρνο, μπροστά σου τερματίζω το παιχνίδι που λες μουσική. Εγώ το λέω ραπ, το ξαναρχίζω. Σκίζω τα χαρτιά σας, τα ραπ διπλώματά σας. Δώστε μου ένα λεπτό για να σας στείλω στη μαμά σας. Η fake κουλτούρα, η underground ταυτότητά σας είναι ψεύτικη, όπως η προσωπικότητά σας. Άντε για μας, μιλάω για τη δικιά μου γειτονιά, για τα λάνια μου, τα αδέρφια μου. Μιλώ προσωπικά τις εμπειρίες μου και ό,τι μου άγγιξε την καρδιά. Για τους λίγους ανθρώπους που με ξέρουν αληθινά, για όσους έχουν γνώμη για τη δική μου ροή. Μάθε πως θέλει ψυχή και όχι μόναχα τεχνική απ' την αρχή. Escape, χαραγμένο μια ζωή. Παραμένω άσπυλος στην πιο μπάσταρδη μουσική, δεν είμαι εκεί. Χαράζω τη δική μου πορεία με λόγια μόνο αντρικά και του δρόμου την αλήθεια. Αυτό πρόσωπος ποτέ για μένα δεν ήταν κόβος, γι' αυτό παραμένει φωτιά. Ο δικός μου λόγος δεν αλλάζει, μένει ίδιος πάντοτε ο τρόπος. Τα λόγια μου είναι οι πράξεις μου, το ψέμα είναι φόβος. Αυτό πρόσωπος, αυτό για μένα δεν ήταν κόβος, γι' αυτό παραμένει φωτιά. Ο δικός μου λόγος δεν αλλάζει, μένει ίδιος πάντοτε ο τρόπος. Τα λόγια μου είναι οι πράξεις μου, το ψέμα είναι φόβος. Όλοι λένε πως κάνουν ραπ από παιδιά, μα από παιδί κι εγώ το κάνω. Ποια είναι η διαφορά και μη μου πεις ότι είμαι ράπερ πίσω από το PC. Γιατί πολύ απλά εγώ δεν έχω υπολογιστή, πάρ' το χαμπάρι. Εγώ πάντα θα έχω εγωισμό. Μπορεί να μην έχω τα σκύλια, έχω όμως τον αντρισμό. Τα λόγια σας δεν συμβαδίζουν με τις πράξεις σας. Υποκρισία, ένα από τα μεγάλα λάθη σας. Η φάση σας, ο δρόμος, η αλήθεια, τα στενά, το underground θα πουλάγατε για λίγα ψηλά. Εγώ δεν βγάζω το τομάρι μου έξω από αυτά. Δεν ταυτίστηκα, δεν δω ποτέ μου και πουθενά, και τι να πεις. Όλοι ψάχνουνε τα λεφτά. Το θέμα είναι ότι εγώ μιλάω ειλικρινά. Μα σε πείραξε, σημαίνει ότι αυτό ακολουθείς. Ψάξε να βρεις και άλλους τρόπους για να διαφημιστείς. Πολλές οι κόντρες και τα δεις πολύ καμιάδες εμψείς. Πουνιές δεν είδα πουθενά, γι' αυτό τι έχεις να πεις. Ψηλά τη φάση δεν την κρατάει κανείς, γιατί η φάση είναι ψεύτικη όπως όλοι οι εμψείς από παλιά. Πάντα φανατίζατε παιδιά, βγάζατε πιτσιρικάδες, από αυτούς βγάζατε λεφτά. Παρόλα αυτά λες να υπάρχει η αλήθεια τελικά. Βλέπω καπνό, μα εικόνικη είναι και η φωτιά. Yo, αυτοπροσώπος 2012 είναι ο Λάμδα. Χαιρετίσματα στο show που είναι στο στρατό. Yo, είναι η Escape εδώ. Αυτοπροσώπος, αυτοπροσώπος, αυτοπροσώπος.